Έχω μια απορία με την καλή έννοια. Τώρα τελευταία ασχολούμαστε συνεχώς, οι ειδήσεις κατακλείζουν τον κόσμο με τις γυναικοκτονίες και τις βιοπραγίες. Καλά, ας μην πούμε για τις γυναικοκτονίες, τις βιοπραγίες που δέχονται οι γυναίκες από τους συζύγους τους. Τώρα λέμε για τον κύριο Λίτρα, το δικηγόρο. Και αναρωτιέμαι και λέω, την ώρα που έρχεται αυτός να σε χτυπήσει, οποιοσδήποτε άντρας, σύζυγος, αδερφός, ξάδερφος, ό,τι είναι τέλος πάντων, και έρχεται να βιοπραγήσει ενάντια σου, γιατί δεν αρχίζεις κι εσύ να τον κλωτσάς, να τον δαγκώνεις, να του βγάζεις τα μάτια με τα νύχια, να του τραβάς τα μαλλιά, να τον χτυπάς στα γεννητικά του όργανα, να του πετάς ό,τι βρεις, να τον κλωτσάς, να μείνεσαι κατά αυτόν τον τρόπο, γιατί πρέπει να κάτσεις